Έχεις δει ποτέ άνθρωπο να περπατά στη βροχή και να μένει εντελώς στεγνός? Ο Παπαφώτης Λαυριώτης, ο διαχριστών Σαλός από τη Μυτιλήνη, το έκανε. Εκοιμήθηκαν κυρίως στις 5 Μαρτίου 2010, ημέρα Παρασκευή, τρίτης εβδομάδας των νηστειών. Είχε πει ο γέροντας Παΐσιος σε κάποιους Μυτιληνιούς που τον επισκέφτηκαν: «Εσείς εκεί στη Μυτιλήνη έχετε ένα μεγάλο Άγιο, τον Παπαφώτη». Και ο Παπαφώτης είχε πει για τον γέροντα Παΐσιο: «Αυτός, παιδί μου, είναι το διαμάτι της εκκλησίας μας. Τον γνώρισα καλά γιατί μαζί βοηθούσαμε τον Παπατήχωνα». Ο Παπαφώτης υπήρξε ένας ταπεινός παραδοσιακός παπάς, μάλλον καλόγυρος, με όλη τη σημασία της λέξεως. Ήταν ακτήμων. Όλη του η ζωή ήταν ασκητική. Δεν είχε ποτέ δικό του σπίτι, δικά του ρούχα, δικά του ράσα. Δεν είχε ποτέ ούτε μία δική του κατσαρόλα, ούτε ένα πυρούνι, ούτε μία πετσέτα. Σε όλη του τη ζωή, άλλοτε κοιμόταν μέσα σε χαντάκια, άλλοτε μέσα σε εξοκλήσια. Και μάλιστα, όπως μου είχε πει κάποτε ο ίδιος μια φορά, είχε κοιμηθεί μέσα στην κάσα ενός αγροτικού αυτοκινήτου με άχυρα. Κάτι πολύ σημαντικό που εγώ το έχω δει, αλλά και άλλοι το μαρτυρούν, είναι πως ενώ έβρεχε και ο γέροντας περπατούσε στο δρόμο, τα ρούχα του ήταν πολλές φορές στεγνά. Μετά από μια αγρυπνία σε ναό της Θεσσαλονίκης, κάποιος παπάς του πήρε κατά λάθος το τρίπιο ράσο, αφήνοντας στη θέση του το δικό του καινούριο και ολομέταξο. Όταν το συνειδητοποίησε ο Παπαφώτης, έβαλε τα κλάματα σαν μωρό παιδί. Γιατί το καινούριο ήταν πολύ ζεστό και αυτός ήθελε το δικό του το δροσερό. Τα σύνορά του άρχισαν και τελείωναν στο αφεντικό του ουρανού και μόνο για μια θέση εκεί προσπαθούσε να υπογράψει την αιώνια σύμβαση με το αίμα της καρδιάς και την εξουθένωση της σάρκας. Ήταν τόσο αληθινός και ποτέ δεν έκρυβε στο βάθος της σκέψεώς του καμία απολύτως πονηριά ή δόλο. Ήταν στο χαρακτήρα σαν ένα μικρό παιδάκι. Απεχθανόταν τη διαστροφή και την αναλήθεια. Την πίστη του δεν την αντάλλαζε με όλα τα καλά του κόσμου. Δεν συσχηματιζόταν μετά του κόσμου τούτου. Δεν φοβόταν ούτε σκιαζόταν τους πολιτικούς και τους άρχοντες. Δεν είχε άλλη συμπεριφορά για τους μεν και άλλη για τους δε. Δεν ήθελε τερτύπια και διπλωματίες κατά την επικοινωνία. Ήταν πηγαίος εκφραστής της ορθοδόξης παραδόσεως. Ποτέ του δεν το έβαζε κάτω για κάτι που ήθελε να πετύχει. Οργιζόταν όταν έβλεπε κληρικούς να μην τιμούν το ράσο τους. Όλους τους αγαπούσε. Την αμαρτία των πολλών μάλλον μισούσε. Στυλίτευε άγρια, όπως έκαναν οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης. Επιτιμούσε και ταυτόχρονα αγαπούσε. Μάλλον και φώναζε και συγχρόνως συγχωρούσε. Εάν έβλεπε αμετανοησία και δαιμονικό πείσμα, αποχωρούσε και έφευγε μακριά. Δεν του άρεσαν οι τυπικότητες στα μοναστήρια. Ήθελε μοναχούς και μοναχές να ζουν μέσα στην απλότητα. Απλός, καθαρός, άδολος, ντόμπρος, βιαστικός. Ήξερε με την καθαρή ματιά του να ξεχωρίζει το αυθεντικό από το ψεύτικο, το γνήσιο από το νοθευμένο, το καρδιακό από το εγκεφαλικό. Κάποια απογεύματα πηγαίναμε στο ησυχαστήριό του, στα Πάμφυλα, πριν τη δύση του ηλίου, και μετά τον παίρναμε με το αυτοκίνητο για την πόλη, και κατά τη διαδρομή έκανε εσπερινό, έψελνε και μας έλεγε τα τροπάρια. Μία μέρα κατάλαβα πως βλέπει Αγίους και σκέφτηκα να κάνω ένα πείραμα. Λέω θα επικαλεστώ έναν Άγιο από μέσα μου, σιωπηλά, και θα δω την αντίδρασή του. Άρχισα να λέω: «Άγια Αναστάσιε Πέρση, πρέσβευε υπέρ ημών». 3 φορές το είπαν ο ιερός και γυρνάει στο τζάμι του αυτοκινήτου και λέει ο Παπαφώτης: «Εσύ ποιος είσαι?» Δεν ήταν κανείς όμως, ούτε άνθρωπος περαστικός. Εγώ δεν έβλεπα τίποτα. Μετά γυρνάει και μου λέει: «Εσύ τον επικαλέστηκες?» Λέω «Ναι». Και χαμογέλασε με το πείραμά μου. Μετά μου λέει: «Τσιμουδιά, άκουσες?» «Να είναι ευλογημένο γέροντα», του λέω. Όσοι έχετε τη δυνατότητα, τρέξτε να προσκυνήσετε τον τάφο του. Στο χωριό Τρίγωνας της Λέσβου. Η ευωδία που αναδίδεται είναι σαν να έρχεται κατευθείαν από τον παράδεισο. Πραγματικά, ο τάφος του ευωδιάζει. Ευλογημένος τόπος στο χωριό του Τρίγωνα. Ένα χωριό που τόσο πολύ αγάπησε ο Παπαφώτης και αφιέρωσε το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του κάνοντας σπουδαία έργα.